Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήμασταν μαζί σας σήμερα, που ήταν το τελευταίο μας. Είμαστε η Bass, μπορείτε να μας βρείτε στο Instagram, Bass Official. Αν θέλετε υπάρχει μέρος εδώ στο Φέγγαρο. Αυτά από εμάς. Είναι το τελευταίο, νομίζω να καταλάβετε πως το λάλλω. Τότε ρε, θα με θεωρούμε στο δίντου. Αντρώνησατε. Και χαμογέλας μου ήρχουνα. Δεν έξερες τι έγωνα. Δεν έξερες τι έγωνα. Εσού. Ο δράκος. Δεν ξεχωρίσω τον καλά από τον βαρβάτο. Η ειρήνη είναι ο σωστός ο δράκος. Εγώ θέλω το μαύρο το γαμάτο. Λόγω σαν τα νύχια με έχω μάτια σαν τα φρίκια. Η μόνη λύση είναι η εκτόνωση. Μα η ειρήνη και λατρεία δεν μπορούν μαζί. Η λύση δεν είναι η εξόδωση. Σκότωσα τον δράκο, τι να πεις κι εσύ. Συγγνώμη για τα συναισθήματα, τα δικασία, τα πειράματα. Ίσως όντως δεν είμαι καλά. Η μόνη λύση είναι η εκτόνωση. Μα η ειρήνη και λατρεία δεν μπορούν μαζί. Η λύση δεν είναι η εξόδωση. Σκότωσα τον δράκο, τι να πεις κι εσύ. Μα η ειρήνη και λατρεία δεν μπορούν μαζί. Η λύση δεν είναι η εξόδωση. Σκότωσα τον δράκο, τι να πεις κι εσύ. Η μόνη λύση είναι η εκτόνωση. Μα η ειρήνη και λατρεία δεν μπορούν μαζί. Η λύση δεν είναι η εξόδωση. Χύθηκε το αίμα.